Είσαι από τα άτομα εκείνα τα οποία έχουν φανατικούς υποστηριχτές. Όλο αυτό το διάστημα συντονίζει μια τεράστια... Όπα. Έρχομαι από το διπλανό στούντιο. Κάτι ξαφνικά βλέπω ένα κεφάλι. Για μισό λεπτό. Να, είναι από αυτούς που λέγαμε. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Είσαι για μένα ο έλεγχος ψεύδους, ποζεριάς και υποκρισίας. Κάτσε. Θέλω να εκφράσω τον θαυμασμό μου και τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ πολύ. Το εκτιμάω ιδιαίτερα από ανθρώπους. Κατ' εμέ από τους ελάχιστους αληθινούς. Μου ρίχνετε 3-4 πόντους. Είστε ένας άνθρωπος απολύτως κανονικός, ευγενέστατος επίσης. Πρέπει να το πω ότι τον είδα πριν από λίγο, μίλησε κατευθείαν στον πληθυντικό. Όλοι οι άλλοι κατευθείαν ενοικούς οικειότητας. Τον Αγγελόπουλο, που είναι ο υπεράνθρωπος του Νίτσε, πώς τον τρως? Δεν θα την κάνω αρμένικη αυτή τη βίζητα, δεν θα γίνω Μπογδανιάν. Εγώ θα ήθελα να πω. Χάρηκα πάρα πολύ έστω για αυτό το λίγο. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Θα τα πούμε, θα τα λέμε. Κάτι τελευταίο. Είναι ο μόνος που μετά το Πάσχα κάπου σε μια ακρούλα ψέλισε ένα Χριστός Ανέστη. Αντί για χρόνια πολλά. Γεια σας. Μου το είχε πει, γεια σου Κωνσταντίνε μου, σε φιλώ. Υπήρχε κάποιος που έβλεπε καλά.